Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κουρκουμπίνια φούρνου. Έτσι, πανεύκολα, πεντανόστιμα. Θα το κάνουμε και με σπορέλαιο για να είναι και νηστίσιμα. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε από το σιρόπι. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 800 γραμμάρια ζάχαρη, 500 γραμμάρια νερό, 2 κομμάτια κανέλα, ξύλο, χυμό από μισό λεμόνι, μία καλή κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Αν δεν έχετε γλυκόζη μπορείτε να βάλετε μέλι. Έτσι, ανακατεύουμε λιγάκι και πάμε για βράσιμο 6 λεπτά από την ώρα βρασμού. Λοιπόν, το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Εντάξει. Θα το αφήσετε τώρα να κρυώσει για να μπορέσουμε να σιροπιάσουμε μετά. Πάμε να φτιάξουμε τα κουρκουμπίνια μας. Εγώ αγοράζω πάντα φρέσκο φύλλο. Έτσι έχουν όλα τα σούπερ μάρκετ στα ψυγεία συντήρησης, έτσι όχι κατάψυξης, συντήρησης. Θα πάρουμε τη μεριά η οποία είναι λίγο πειραγμένη, βλέπετε εδώ πέρα είναι λίγο χαλασμένη, από αυτή την πλευρά θα ξεκινήσουμε για να μην έχουμε πρόβλημα, εντάξει. Λοιπόν, και τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι απλό. Παίρνουμε ένα ταψάκι, ψεκάζουμε σπορέλαιο, ψεκάζουμε ένα φύλλο, το κλείνουμε στη μέση, το αφήνουμε εδώ στην άκρη, ψεκάζουμε και το δεύτερο. Εάν δεν έχετε ψεκαστήρι μπορείτε να το κάνετε με ένα πινέλο. Έτσι, δεν θα μου το αλείψετε όμως. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι να ρίχνετε σταγόνες από πάνω. Λοιπόν, παίρνουμε το φύλλο, το κλείνουμε, το φέρνουμε μπροστά μας και αρχίζουμε και το κάνουμε, το κλείνουμε, το ρολάρουμε δηλαδή. Προσπαθήστε να αφήσετε λίγο αέρα μέσα, έτσι, δηλαδή δεν θέλουμε σφιχτό τύλιγμα. Στην άκρη εδώ βάζουμε λίγο σπορέλαιο για να κολλήσει και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Έτσι, θα το βάλουμε από την κάτω μεριά το άνοιγμα, εντάξει, για να δουλεύουμε καλύτερα. Λοιπόν, παίρνουμε το ένα φύλλο, ψεκάζουμε, ένα δεύτερο φύλλο, λίγο σπορέλαιο, το κλείνουμε, και για να μην μπερδεύεστε, έτσι μπορείτε να το κλείσετε όσες φορές θέλετε, αρκεί να το αφήσετε λιγάκι για να μπορέσει να γίνει αυτό το στρογγυλό, το ωραίο, το σχήμα που έχει το κουρκουμπίνι. Λοιπόν, τυλίγεται. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, γίνεται πεντανόστιμο,
Έτσι, εδώ πέρα ρίχνουμε λίγο σπορέλαιο για να κολλήσει και έτοιμο. Τα κουρκουμπίνια μας είναι έτοιμα, πάμε τώρα να τα κόψουμε. Έτσι, τα κόβετε σε ό,τι μέγεθος θέλετε. Σίγουρα θα σας πατηθούν, μην τα φοβηθείτε όμως, γιατί στο ψήσιμο θα φουσκώσουν και στο σιροπιασμό. Ωραία. Λοιπόν, κόψαμε τα κουρκουμπίνια μας. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Ψεκάστε με νερό. Θα βοηθήσει να είναι τραγανό. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο περίπου 1 ώρα να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. 1 ώρα μετά είναι έτοιμα, πιστεύω να ακούτε που ψήνονται ακόμα. Έτσι ρίχνουμε το σιρόπι. Και τώρα αναγκαστικά θα πρέπει να περιμένετε να μπορέσει να ρουφήξει το σιρόπι όλο και μετά να σερβίρετε να φάτε. Έτσι. Θέλει ένα 3ωράκι, 4ωράκι το θέλει. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή για σήμερα. Ελπίζω να τη φτιάξετε όλοι και όλες. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.